Συνάντηση στο Δημαρχείο της Θάσου είχαν οι εργαζομένοι του Σωματείου 6ου ΕΚΑΒ Καβάλας μαζί με τον Δήμαρχο Θάσου για θέματα που απασχολούν τους εργαζομένους και συνδέονται άμεσα με τη λειτουργία του ΕΚΑΒ στη Θάσο και την εξυπηρέτηση των επειγόντων περιστατικών. Ειδικότερα συζητήθηκε το θέμα της έλλειψης του απαιτούμενου προσωπικού, η δυνατότητα δημιουργίας δεύτερης βάσης του 6ου ΕΚΑΒ στη Θάσο και η ανάγκη επίσπευσης των διαδικασιών και την παράδοση από το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής του νέου σύγχρονου περιπολικού σκάφους με υγειονομικό εξοπλισμό. Το καλοκαίρι μία βάση δεν φτάνει, θα χρειάζεται μία ακόμα. Προσφέρθηκε ο Δήμαρχος μέσω των δημοτικών υπηρεσιών του να μας βρει μία βάση ακόμα, να μας παραχωρηθεί για τους καλοκαιρινούς μήνες. Συζητήσαμε και είπαμε ότι το καλύτερο σημείο είναι η περιοχή της Παναγίας, εκεί κοντά στην Εφεσία Μουδιά. Υπάρχει ένας χώρος εκεί πέρα, ο οποίος αποφασίστηκε ότι θα μας παραχωρηθεί για τους καλοκαιρινούς μήνες. Υπάρχει ακόμα ένας χώρος από την άλλη μεριά, στον Ποτό, ο οποίος είναι προς εξέταση για να μας παραχωρηθεί και εκείνος. Φυσικά όμως όλα αυτά για να μπορέσουν να στελεχωθούν θα πρέπει να υπάρχει και το προσωπικό. Δηλαδή μόνες τους οι βάσεις δεν θα κάνουν τίποτα. Αυτό που περιμένουμε μετά από την υπηρεσία είναι ουσιαστικά τους καλοκαιρινούς μήνες να υπάρξει πρόσκληση ενδιαφέροντος, διότι υπάρχει στασιμότητα όσον αφορά τις προσλήψεις. Δηλαδή σε σχέση με το πέρσι είμαστε στο μηδέν. Με όλα αυτά τα προβλήματα που είχαμε πέρσι, είχαμε και όλες αυτές τις δηλώσεις ότι θα γίνουν άμεσα προσλήψεις στην υγεία, στο ΕΚΑΒ κτλ. Με τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν την περσινή καλοκαιρινή περίοδο, ήμασταν λίγο αισιόδοξοι. Δυστυχώς απογοητευτήκαμε, διότι είμαστε στο μηδέν. Θα έρθει πάλι το καλοκαίρι, δεν θα έχει γίνει καμία πρόσληψη. Ήδη τρέχει μία πρόσληψη, μάλλον μία προκήρυξη για προσλήψεις μονίμου προσωπικού, αλλά αφορούν θέσεις που βρίσκονται από την Θεσσαλία και κάτω και στα νησιά. Από τη Θεσσαλία και κάτω, μάλιστα. Ναι, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάτι που να ενισχύσει την Βόρεια Ελλάδα και γενικότερα εδώ την περιοχή μας, τον νομό Καβάλας, είτε στο χερσαίο κομμάτι είτε στο νησιωτικό. Σήμερα που μιλάμε δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η προκήρυξη. Πριν από λίγες μέρες μάλιστα είχε σταματήσει για κάποιους τεχνικούς λόγους, ξαναξεκίνησε. Καταλαβαίνετε ότι όλες αυτές οι προκηρύξεις που λαμβάνουν χώρα μέσω του ΑΣΕΠ κρατάνε πάρα πολύ χρόνο. Οπότε θεωρώ πως και το 2024 κάπως έτσι θα τη βγάλουμε, με εσωτερικές μετακινήσεις συναδέλφων από άλλους τομείς και παρατήματα που δεν έχουν τόσο τουρισμό το καλοκαίρι, και θα έρθουν, θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα έρθουν για να βοηθήσουν λίγο την προσπάθειά μας εδώ και στο χερσαίο αλλά και στο νησιωτικό κομμάτι. Να ρωτήσω λίγο, να ρωτήσω κύριε Τσιτσιλικάκη, αν βρεθεί και το μέρος στο Ποτό. Όπως για Ποτό αναφερθήκατε, έτσι. Ναι, ναι, και λοιπόν, το Ποτό, ναι. Θα υπάρχει εναλλάξ ασθενοφόρο στα δύο σημεία ανά ημέρα ή θα βρεθεί και δεύτερο ασθενοφόρο το οποίο ουσιαστικά θα βρίσκεται στον Ποτό? Κοιτάξτε, αν είναι ευχής έργο να υπάρχουν όσο το δυνατόν περισσότερα ασθενοφόρα. Αν υπάρχει προσωπικό και μπορούμε να βγάζουμε και τρία ασθενοφόρα, μακάρι να μπορούμε. Δεν το συζητάμε αυτό. Δηλαδή, είναι, πραγματικά θα είναι το τέλειο. Αλλά όμως, βλέποντας και τα προηγούμενα χρόνια, η δυνατότητα προς το παρόν που υπάρχει είναι για δύο ασθενοφόρα. Για δύο ασθενοφόρα. Το ένα στο κέντρο υγείας του Πρίνου, σταθερά. Θα φύγει και από εκεί, θα πάει στη Σκάλα Ραχωνίου, σε ένα μέρος εκεί πέρα, νομίζω είναι κοινότητα. Έχει συμφωνηθεί να αλλάξει και η βάση εκεί. Και η άλλη θα είναι τώρα, αν θα είναι. Ναι, η Παναγία ή Ποτό. Ναι, μόνιμα στην Παναγία ή θα γίνεται να αλλάξει μία στην Παναγία, μία στο Ποτό. Ωραία. Είναι αναλόγως τον κόσμο ο οποίος και τους επισκέπτες. Δηλαδή, αν έχει πάρα πολύ κόσμο στην Παναγία προς εκείνη τη μεριά και από το Ποτό δεν έχει τόσο, θα αναγκαστικά θα πάμε εκεί που έχει τον κόσμο. Δηλαδή, βλέπουμε τους τουρίστες και πόσο περιστατικά ενδυνάμει μπορούν να υπάρξουν και με βάση τα στατιστικά θα κινηθούμε.